Να ευχηθούμε και πάλι χρόνια πολλά και ευλογημένα και καλή και ευλογημένη από τον Κύριό μας χρονιά, μια που είμαστε ακόμα στην γιορταστική περίοδο. Αύριο είναι η Κυριακή μετά τα φώτα και η Εκκλησία μας θα ακούσουμε από το Ιερό Ευαγγέλιο που μας θυμίζει το γεγονός ότι ο Κύριος μας έφυγε αμέσως μετά τη βάφτισή Του στην έρημο και πήγε και πειράστη υπό του πονηρού, υπό του διαβόλου, μετά την τεσσαρακονθήμερη νηστεία, την οποία την έκανε ο Χριστός μας για να διδάξει εμάς βεβαίως, ο ίδιος δεν είχε ανάγκη από νηστεία, αλλά για να διδάξει εμάς ότι θα πρέπει πριν να κάνουμε ένα σοβαρό έργο και μια καινούργια, θα λέγαμε, αρχή στη ζωή μας, να προηγείται νηστεία και προσευχή. Ο Χριστός μας εν ώψη της δημόσιας δράσης που θα άρχιζε σε λίγο, προετοιμάζεται με νηστεία και προσευχή. Και ο διάβολος, ο οποίος υποψιάζεται την αλήθεια αλλά δεν είναι σίγουρος, του βάζει αυτό το μεγάλο πειρασμό, τον τριπλό πειρασμό, για να δει αν όντως είναι αυτό που υποψιάζεται, να δει δηλαδή αν είναι όντως ο σαρκωμένος Θεός. Και του βάζει τον πειρασμό πρώτον της αγάπης, να δει αν αγαπάει τον Θεό, γι' αυτό του βάζει αυτούς τους τρεις πειρασμούς, τον πειρασμό της φιλιδονίας με τα ψωμιά, τα οποία του λέει ότι μπορεί να τα φτιάξεις μετατρέποντας τις πέτρες σε ψωμιά για να φας, και με τον πειρασμό της φιλαργυρίας που του δείχνει όλο τον κόσμο και του λέει να με προσκυνήσεις και θα στον δώσω, και τον πειρασμό της φιλοδοξίας που του λέει να πέσεις από το ψηλό αυτό σημείο στο οποίο τον ανέβασε κατά παραχώρηση Θεού και να κάνεις ένα ψευτοθαύμα, ένα θαύμα εντυπωσιασμού, να μην πάθεις τίποτα, και έτσι πρέπει να το κάνεις, διότι είναι γραμμένο ότι δεν θα πάθεις τίποτα. Ένα θαύμα που δεν είχε κανένα λόγο να γίνει. Και ο Χριστός μας και τους τρεις πειρασμούς τους απέκρουσε και φανέρωσε με αυτό ότι όντως αγαπάει τον Θεό, διότι αυτοί οι τρεις πειρασμοί ήταν οι τρεις άρρωστες αγάπες που καλλιεργεί ο διάβολος στον άνθρωπο, οι οποίες αυτές αγάπες μας κάνουν, ας πούμε, ανίκανους να αγαπήσουμε τον Θεό. Ένας που αγαπάει τα χρήματα ή την δόξα του κόσμου, το τι θα πει ο κόσμος, ή αγαπάει τις ειδονές, τις κατώτερες, τις υλικές, τις αρχικές, αυτός είναι ανίκανος να αγαπήσει τον Θεό. Δεν μπορεί να αγαπήσει σωστά τον Θεό. Ο Χριστός μας λοιπόν με το να νικήσει αυτούς τους τρεις πειρασμούς απέδειξε ότι αγαπάει τον Θεό. Και ο δεύτερος μεγάλος πειρασμός που το έβαλε μετά στην υπόλοιπη ζωή του ήταν για να το εξετάσει αν αγαπάει και τους ανθρώπους. Και πώς φαίνεται αν αγαπάμε τους ανθρώπους? Όταν έχουμε εχθρότητα από τους ανθρώπους, όταν έχουμε διωγμό από τους ανθρώπους, τότε φανερώνεται αν τους αγαπάμε. Πώς θα σταθούμε σε αυτούς που δεν μας αγαπάνε? Λοιπόν, αυτόν τον πειρασμό τον είχε συνεχώς ο Κύριος. Συνεχώς δηλαδή τον ύβριζαν, τον εδίωκαν, τον συκοφαντούσαν, του έλεγαν ότι είσαι ο αρχηγός των δαιμόνων, ότι είσαι φάγος κοινοπότης. Και τι αντιμετώπιση είχε ο Θεός, ο Χριστός μας, όλα αυτά? Μια απέραντη αγάπη και μια απέραντη ανεξικακία, η οποία κορυφώθηκε πάνω στο Σταυρό. Αυτά τα λέμε έτσι για την γιορτή και για τα γεγονότα αυτά τα οποία θα τα ξαναζήσουμε τώρα στην Εκκλησία με το Ιερό Ευαγγέλιο, και σχετίζονται με την περίοδο αυτή που γιορτάζουμε και τη βάφτιση του Κυρίου μας. Τώρα, για να ξαναγυρίσουμε στο θέμα που είχαμε αφήσει οι μισοτελειωμένα την προηγούμενη φορά, να θυμίσουμε τον τίτλο από τον Ευεργετινό. Ο τίτλος του κεφαλαίου ήταν «Χωρίς την βοήθεια του Θεού δεν μπορούμε ούτε από την κακία να απαλλαγούμε, ούτε την αρετή να αποκτήσουμε». Και η υιοθεσία δεν είναι αποτέλεσμα των έργων μας, αλλά της Θείας Χάρης. Και είχαμε πει αρκετά την προηγούμενη φορά από αυτά που λέει ο Αββάς Μάρκος, ότι τελικά δεν παίρνουμε σαν βραβείο τον Παράδεισο, ούτε σαν ανταπόδοση, σαν μισθό για κάποιες αξιόμιστες πράξεις που κάνουμε. Αυτό που το έχουν υιοθετήσει οι αιρετικοί, οι παπικοί,
την διδασκαλία περί αξιομνηστείας των έργων των Αγίων, που λένε μάλιστα ότι οι Άγιοι, επειδή έχουν παραπάνω έργα από όσα χρειάζεται για να σωθούν, αυτό το παραπάνω μπορούμε να το πάρουμε εμείς. Σαν να είναι ένας πολύ καλός έμπορος ο Θεός και ζυγίζει, ας πούμε, και το περίσσευμα μπορεί να διατεθεί για αυτόν που έχει ελλειπή, ας πούμε, βάρος, ελλειπές βάρος στη ζυγαριά, να το πάρει από έναν Άγιο. Και βέβαια το παίρνεις με το ζημίο, το βάζεις μερικά χρήματα δηλαδή στον Πάπα και στο δίνει αυτός, γιατί αυτός είναι ο διαχειριστής των περισσευμάτων, των Αγίων. Δεν είναι ένα τελείως πλανεμένο πράγμα, το οποίο δεν υπάρχει μέσα στην Αγία Γραφή, σαν διδασκαλία. Αλλά όταν κανείς πάρει τον κατήφορο, μετά ενός κακού μοίρια έπονται. Έτσι έχουμε γεμίσει με πάρα πολλές αιρέσεις στον παπισμό. Εμείς που, ας πούμε, είμαστε Ορθόδοξοι, πριν το λεγόμενο σχίσμα, η Δύση ήταν Ορθόδοξη. Αλλά βλέπετε, αν πάρει κανείς την κατρακύλα, μετά γεμίζει με αιρέσεις. Στην αρχή έγινε με βία από τους φράγκους, οι οποίοι ήταν ήδη αιρετικοί, ήταν αριανοί οι φράγκοι, και μετά υπέταξαν και τους Ορθόδοξους ή τους ανάγκασαν να γίνουν παπικοί, και οι επόμενοι που γεννήθηκαν μετά, λόγω ίσως και της αμέλειας και της αδιαφορίας, παραμείνουν σε αυτά τα πράγματα τα πλανεμένα. Όμως δεν είναι σωστό. Ο Θεός δεν μας δίνει τον παράδεισο ούτε γιατί το αξίζουμε, ούτε γιατί κάναμε κάποια έργα με τα οποία κατά κάποιο τρόπο εξαγοράζουμε τον παράδεισο. Αλλά μας τον δίνει ως δώρο, ως χάρισμα. Και ο ίδιος μας είπε ότι αν τηρήσετε όλες τις εντολές, δηλαδή κάνετε όλα τα καλά έργα που μπορείτε να κάνετε, αυτό σημαίνει τηρώ όλες τις εντολές, κάνω όλα τα καλά, όχι απλώς δεν κάνω το κακό, γιατί οι εντολές δεν είναι μόνο αρνητικές, ουφωνεύσεις, οκλέψεις, είναι και θετικές. Να αγαπήσεις τον πλησίον σου σε αυτόν. Αυτό τι σημαίνει? Αυτό έχει ένα τεράστιο εύρος. Ποιος μπορεί να πει ότι την τήρησε αυτή την εντολή? Να αγαπήσει τον άλλο όπως τον εαυτό του. Λοιπόν, αν πούμε ότι κάποιος το τήρησε, λέει ο Χριστός, και το έκανε και αυτό, και τα έκανε όλα σε τέλειο βαθμό, αγάπησε τον Θεό πάνω απ' όλα κλπ. Πάλι λέει, θα πρέπει να πει ότι είμαι αχρίος δούλος. Ότι είμαι άχρηστος δούλος. Και ένας άχρηστος δούλος φυσικά δεν δικαιούται τίποτα. Ο δούλος δεν δικαιούται τίποτα από την περιουσία του Κυρίου του. Έτσι και εμείς από την περιουσία του Πατρός, που τη δίνει στον Υιό ως κληρονομιά, δεν δικαιούμαστε τίποτα. Και όμως ο Χριστός μας κάνει συγκληρονόμους. Μας δίνει από την περιουσία του, μας βάζει μαζί του. Να γίνουμε κληρονόμοι κι εμείς. Πού και σου πω. Δεν το δικαιούμαστε. Αλλά το μας το δίνει ως δώρο. Και θα πείτε τώρα σε ποιους το δίνει δηλαδή? Το δίνει σε αυτούς που το ζητάνε, που το θέλουν. Που ζητάνε τη βασιλεία του. Αυτό. Γι' αυτό μας είπε αυτό, να το ζητάτε. Να ζητάτε τη βασιλεία. Τίποτα άλλο δεν μας είπε να ζητάμε. Εκείνος που ζητάει τις ευεργεσίες του πνεύματος πριν εργαστεί τις εντολές, μοιάζει με αγορασμένο δούλο που μόλις αγοράστηκε και μαζί με το αντίτιμο ζητάει να του δώσουν κιόλας το έγγραφο της ελευθερίας, λέει ο Μάρκος στη συνέχεια των προηγουμένων. Δηλαδή ένας που μόλις τώρα ξεκινάει, θα λέγαμε, την πνευματική ζωή ουσιαστικά, γιατί πολλές φορές λέμε ότι κάνουμε πνευματική ζωή, αλλά δεν κάνουμε πνευματική ζωή ουσιαστική. Κάνουμε από τη στιγμή που θα αρχίσουμε να διορθώνουμε το κακό, να μετανοούμε πραγματικά, γιατί αυτό σημαίνει μετάνοια. Σταματάω να αμαρτάνω. Από αυτή τη στιγμή και μετά δεν μπορείς να πεις ότι, ξέρεις, εγώ τώρα, Θεέ μου, δικαιούμαι και τον παράδεισο. Είναι σαν τον δούλο που μόλις αγοράστηκε και αμέσως ζητάει και ελευθερία. Όχι, δεν μπορείς. Εντάξει, είσαι δούλος, είσαι καλός. Αν ο Κύριος σου δει ότι μετά από 10, από 20 χρόνια έτσι είσαι άξιος για να σε ελευθερώσει, θα σε ελευθερώσει. Δυστυχώς πολύ το παθαίνουμε αυτό. Με το που ξομολογηθήκαμε μια φορά, δύο φορές, τρεις φορές, θέλουμε αμέσως να φτάσουμε και να έχουμε και χαρίσματα πνευματικά. Έτσι, και να βλέπουμε και το άκτιστο φως και δεν ξέρω τι άλλο. Και βιαζόμαστε πάρα πολύ. Και βέβαια είναι και αυτό εγωισμός από τη μια, και από την άλλη είναι και μια τέχνη του διαβόλου για να μας απογοητεύσει. Και να σου λέει, να βλέπεις, τίποτα δεν κάνεις.
Πού του εξομολογήθηκε, γιατί δεν ήρθαν αυτά που διαβάζει στους Αγίους. Μα οι Άγιοι δουλέψανε 50 και 60 χρόνια για να έχουν αυτές τις καταστάσεις που διαβάζουμε στο βίο. Αλλά δεν γράφονται αυτά στους βίους, ή γράφονται συνοπτικά. Οι Άγιοι κάνανε αγώνες που ούτε ήδη τους λέγανε και κανένας άλλος δεν τους ήξερε. Αγώνες κρυφούς, πνευματικούς, πολύ μεγάλους. Πριν λοιπόν εργαστείς τις εντολές, μη ζητάς το έγγραφο της ελευθερίας. Δούλεψε λίγο τις εντολές, τήρησε, κάνει υπομονή. Και το Άγιο Όρος λέμε, πόσα χρόνια έχεις το Άγιο Όρος, λέει 3-4 χρόνια. Και τι περιμένεις με 3-4 χρόνια. Ρώτησε ένα γέροντα, πόσα χρόνια είσαι γέροντα, πότε είσαι το Άγιο Όρος, από 14 χρονών. Και πόσο είναι τώρα, 70. Το βλέπεις και χαίρεσαι, ας πούμε, είναι σαν μικρό παιδάκι. Ναι, αλλά είναι πόσα χρόνια, 50 χρόνια και. Και αγωνίζεται εκεί πέρα. Κάνει υπομονή. Ουσιαστικά ο αγώνας ποιος είναι. Η υπομονή είναι. Το να μείνεις σταθερός. Να μην εγκαταλείψεις τη μάχη. Στους κόπους που γίνονται για χάρη της ευσέβειας ακολουθεί η Θεία Βοήθεια. Και τούτο πρέπει να το μάθουμε από τον Θείο Νόμο και τη συνείδησή μας. Όταν κοπιάζεις για τον Θεό, σίγουρα θα σε βοηθήσει ο Θεός, θα έρθει η Θεία Βοήθεια. Και αυτό θα το μάθεις, λέει, και από τον νόμο του Θεού, αλλά και από τη συνείδησή σου. Θα σε πληροφορήσει η συνείδησή σου, ότι έτσι είναι το πράγμα. Αλλά και μέσα στην Αγία Γραφή θα το διαβάσεις, ότι ο Θεός δεν ανταποδίδει στα έργα μας, δηλαδή σαν ένας έμπορος, αλλά θέλει και τα έργα μας. Τα θέλει. Αυτό το λίγο που χρειάζεται να κάνουμε, το θέλει αυτό. Πρέπει να το κάνουμε. Όχι για να μας δώσει σαν μισθό τη Βασιλεία, αλλά για να πιστεί ότι τον αγαπάμε. Γιατί πώς μας λέει θα αποδείξει ότι με αγαπάμε, ότι με αγαπάτε. Όταν τηρήσετε τις εντολές. Όχι να λέμε απλώς λόγια, Κύριε, Κύριε. Όχι καθένας που λέει Κύριε, Κύριε, λέει θα μπει στη Βασιλεία. Αλλά ποιος. Αυτός που έχει το θέλημα του Πατρός μου και το τηρεί. Και το θέλημα του Πατρός είναι και θέλημα του Υιού. Είναι και θέλημα του Υιού Πνεύματος. Ο σπόρος δεν θα αυξηθεί δίχως γη και νερό και ο άνθρωπος δεν θα ωφεληθεί δίχως εκούσιους κόπους και Θεία Βοήθεια. Χρειάζεται λοιπόν και τα δύο. Ο σπόρος που είναι ο Λόγος του Θεού, έχει μπει μέσα μας και πέφτει μέσα μας. Αλλά χρειάζεται αυτή η συνεργία, η συνεργασία πάντοτε για να αυξηθεί ο σπόρος. Η συνεργασία του Θεού και του ανθρώπου, η συνεργασία της ανθρώπινης βούλησης με τη Θεία Χάρη. Γιατί πολλοί το περιμένουν μαγικά να γίνει. Σου λέει να πάω στον παπά μου, διαβάσει μια ευχή, να κοινωνήσω για να είμαι εντάξει. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Το άλλο κομμάτι είναι εσύ τη ζωή σου την προσέχεις, ώστε να έχεις αυτή την στοιχειώδη καθαρότητα και να μπορέσει ο Θεός να εργαστεί μέσα σου και να σε βοηθήσει. Δεν είναι μαγικό. Και αυτό λέω πολλές φορές και την Ορθοδοξία μας την έχουν κάνει θρησκεία. Οι άλλες θρησκείες είναι μαγείες. Θα πάω στο μάγο, θα του δώσω και μερικά χρήματα, να μου κάνει ένα ξόρκι, ώστε να πάρει καλά τα πράγματα. Και κάπως έτσι έχουμε πολλές φορές δει και την Εκκλησία. Και σου λέει πόσο, τι τάμα πρέπει να κάνω, τι πρέπει να κάνω, ποιο προσευχή να πω, σαν να μου λέει τι κόλπο πρέπει να κάνω για να καταφέρω τον Θεό να με βοηθήσει. Όχι έτσι. Ο Θεός δεν εκβιάζεται. Ούτε εξαναγκάζεται. Ο Θεός θέλει να τον αγαπήσουμε. Και τον αγαπάμε τηρώντας τις εντολές. Εκείνους που μετανοεί σωστά, δεν βάζει σαν αντίβαρο στις παλιές του αμαρτίες τον κόπο, αλλά με αυτόν εξηλαιώνει τον Θεό. Έτσι δεν είναι σαν αντίβαρο, αλλά μέσα από τον κόπο παρακαλεί τον Θεό να τον ελεήσει. Πάλι τονίζει εδώ δηλαδή ότι η σχέση μας δεν είναι εμπορική. Σαν να λέγαμε έκλεψες τον Θεό, τώρα πρέπει να τον δώσεις πίσω. Πόσα έκλεψες, τόσα πρέπει να δώσεις πίσω. Όχι, δεν είναι έτσι η σχέση μας. Δεν είναι εμπορική με αυτή την έννοια που ξέρουμε. Αλλά τι,
ο κόπος και μάλιστα ο σωματικός κόπος είναι αυτό που δυσοποιεί τον Θεό, γιατί ο κόπος τι είναι, μια ταπείνωση πρώτα του σώματος. Όταν κοπιάζει το σώμα, ταπεινώνεται. Όταν νηστεύει ο άνθρωπος, όταν κάνει μετάνοιες, όταν θυσιάζεται για να εξυπηρετήσει τον άλλον και κουράζεται, ταπεινώνεται το σώμα. Και όταν ταπεινωθεί το σώμα, λέει ο Βάζος Δωρόθεος, συνταπεινώνεται μετά και η ψυχή. Γιατί η ψυχή διαμορφώνεται ανάλογα με την κατάσταση του σώματος. Έχει τεράστια σημασία το σώμα στον πνευματικό αγώνα. Δεν πρέπει να το παραθεωρούμε. Δεν είναι αυτό που λένε οι Προτεστάντες. Δεν πειράζει να τρως, να κοιμάσαι, να κάνεις. Η ψυχή σου να είναι ταπεινή. Πώς θα είναι η ψυχή ταπεινή, αν το σώμα είναι καλοζωισμένο και έτσι γεμάτο με όλες αυτές τις ορμές, τις αρχικές. Και η ψυχή μετά θα έχει μια υπερηφάνεια πολύ μεγάλη. Έτσι λοιπόν, ο κόπος, επειδή ακριβώς οδηγεί στην ταπείνωση, τραβάει τον Θεό, ελκύει τον Θεό. Γι' αυτό ο Χριστιανός δεν είναι μαζοχιστής να κάνει, ας πούμε, αυτοβασανισμό. Πώς το κάνουνε. Και ο προηγούμενος ο Πάπας λέει αυτομαστιγωνόταν. Για ποιο λόγο? Και έτσι είναι η αγιότητα? Όχι. Πρέπει να ξέρεις τι κάνεις και γιατί το κάνεις το κάθε τι. Ο κόπος δεν είναι, δεν αυτονομείται να κάνουμε κόπο για τον κόπο, αλλά κάνουμε κόπο για να φτάσουμε στην ταπείνωση. Και συγχρόνως κάνουμε και προσευχή. Κάνεις νηστεία όχι για να κάνεις σιλουέτα, αλλά για να ταπεινωθεί το σώμα και να ταπεινωθεί και η ψυχή και να ανέβει η προσευχή σου πιο δυνατά στον Θεό, πιο ψηλά να πάει. Γιατί όσο πιο, λέει ο Μέγας Βασίλειος, αφαιρείς από την σάρκα, τόσο δυναμώνεις το πνεύμα. Όσο αφαιρείς από το αίμα, το υλικό, το ζωντανό, το σωματικό, τόσο αυξάνει το πνευματικό αίμα. Αν έχουμε χρέος να κάνουμε καθημερινά όσα καλά μπορεί να κάνει ο άνθρωπος, τι λοιπόν θα τα αποδώσουμε στον Θεό για τις προηγούμενες αμαρτίες μας? Εμείς όχι δεν κάνουμε αυτά που μπορούμε να κάνουμε, τα καλά, αλλά συγχρόνως κάνουμε και τα κακά. Οπότε φανταστείτε πόσο χρεώστες είμαστε. Και ακούς μερικούς ανθρώπους και σου λένε καλά, καλά, τόσο αμαρτωλός είμαι, λέει, γιατί μου πάνε όλα να πω. Τόσο αμαρτωλός είσαι και δεν το έχεις καταλάβει. Πάρα πολύ αμαρτωλοί είμαστε. Γιατί η αμαρτία δεν είναι απλώς το κακό που κάνουμε, είναι και το καλό που μπορούμε να κάνουμε και δεν το κάνουμε. Και αυτό αμαρτία είναι. Είναι έλλειψη. Γι' αυτό λέει ο Άγιος, αν σκεφτούμε πόσα καλά θα μπορούσαμε να έχουμε κάνει και δεν τα κάνουμε, και απ' την άλλη πόσα κακά έχουμε κάνει, στον χρόνο που θα έπρεπε να κάνουμε το καλό, και μετά τι μούτρα να έχουμε να πάμε στο Θεό μπροστά. Και τι να ζητήσουμε για ανταπόδοση. Όσο υπερβολική αρετή και αν πραγματοποιήσουμε σήμερα, αυτή είναι όχι άξια για ανταπόδοση, αλλά έλεγχος της προηγούμενης αμέλειάς μας. Τι ωραίο είναι αυτό, ε? Πες ότι σήμερα εργάστηκα τις αρετές. Όλη την ημέρα ήμουνα σε αυτή την προσπάθεια και το χάρηκα. Και είπα, σήμερα ήμουν εντάξει. Δεν ήσουν εντάξει. Απλώς τι, με αυτό που έκανες φανέρωσες πόσο αμελής ήσουν τις προηγούμενες μέρες. Που δεν το έκανες. Γιατί δεν το έκανες και τις προηγούμενες μέρες? Είναι έλεγχος λοιπόν της προηγούμενης αμέλειάς σου. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν θα πρέπει να το κάνουμε. Ας τώρα το ξεκινήσουμε. Να προσπαθούμε με όσο περισσότερη πληρότητα να τηρούμε τις εντολές. Ο φόβος του Θεού μας αναγκάζει να πολεμάμε την κακία. Και όταν εμείς πολεμάμε, η χάρη του Κυρίου την αφανίζει. Δεν την αφανίσει ο δικός μας ο αγώνας. Η χάρη του Θεού θα την αφανίσει την κακία. Έτσι. Πόσο, ας πούμε, βλέπετε όλοι οι άνθρωποι έχουμε αυτό που λέμε το σαρκικό πειρασμό. Τον κακό, το λογισμό. Λοιπόν, κλείς να αγωνιστώ, να σφιχτώ, να νηστέψω, να κακοπαθήσω, να φύγει. Δεν φεύγει. Όσο και να αγωνιστείς. Ο Θεός θα τον πάρει. Αυτό δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Εμείς θα τον κάνουμε τον αγώνα, αλλά όχι για να φύγει. Θα φύγει όποτε θέλει ο Θεός. Εμείς θα το κάνουμε γιατί έτσι θέλει ο Θεός. Και θα βρεθούμε στον Θεό και θα πούμε: Θεέ μου, ορίστε, εγώ εδώ είμαι και πάρ' τον όποτε εσύ θέλεις. Τον πειρασμό. Και το ίδιο και για όλα τα πάθη. Και για το θυμό και για όλες τις κακίες. Δεν τις διώχνει ο αγώνας μας τις κακίες.
Όχι, γιατί δεν μπορεί να τις διώξει. Πρέπει να έρθει το άκτιστο, να έρθει η Θεία Χάρις να τις διώξει και να θεραπεύσει την ψυχή μας. Του Αγίου Εφραίμ. Αδελφοί, ο αγώνας μας είναι πρόσκαιρος, μα η ανταπόδοση και τα έπαυλα αιώνια. Και όσο πιο πρόθυμα αγωνίζεται κανείς, τόσο και ο εχθρός ανάβει από μανία και το επιτίθεται με μεγαλύτερη ορμή. Δίνουμε γη και παίρνουμε ουρανό. Και αυτή λέει είναι πιο καλή εμπορία, λένε οι Άγιοι Πατέρες. Και ο Θεός τη δέχεται αυτή την εμπορία. Και θα λέγαμε είναι άδικος ο Θεός, αλλά άδικος τον εαυτό του. Γιατί δεν αξίζουμε να δώσεις δηλαδή χώμα και να παίρνεις χρυσάφι, πάνω από χρυσάφι. Παίρνεις το ίδιο το Θεό. Και όμως αυτό σου λέει ο Θεός, κάνε το και είναι αρκετό. Δίνουμε πρόσκαιρα και παίρνουμε αιώνια. Και όσο πιο πρόθυμα αγωνιζόμαστε, τόσο και ο εχθρός μας επιτίθεται με μεγαλύτερη ορμή. Δεν είναι σωστό βέβαια αυτό που λένε μερικοί, τότε να μην αγωνιζόμαστε για να μην έχουμε και πόλεμο τον πειρασμό. Όχι. Γιατί τότε δεν θα θεραπευτείς ποτέ. Θα σε έχει ο πειρασμός στο χέρι. Φυσικά δεν θα σε πολεμάει, γιατί είσαι δικός του. Μας αρέσει αυτό, να είσαι σκλάβος. Αλλά η χάρη του Θεού δεν πάβει να παρέχει στον πολεμιστή τη βοήθειά της, αν βέβαια εκείνος την επικαλείται ολόψυχα. Δεν θα σε αφήσει ο Θεός. Μπορεί να δυναμώσει ο πειρασμός όταν εσύ αγωνίζεσαι, αλλά η χάρις δεν θα σε εγκαταλείψει. Θα σου δώσει όσο χρειάζεσαι ώστε να ξεπεράσεις τον πειρασμό. Γιατί είναι αυτό υπεσχημένο, το έχει υποσχεθεί ο Θεός. Λέει, σύν το πειρασμό ποιήσει και την έκβαση. Θα μας δώσει και τη λύση του πειρασμού. Και τον τρόπο του υπενεγκίν. Θα μας δώσει και τον τρόπο να το υπομείνουμε το οποιοδήποτε αυτό κακό που θα μας φέρει ο πονηρός για να μας πολεμήσει. Απεναντίας, αν κάποιος χαυνοθεί και δεν αποφασίσει να επικαλεστεί τη συνδρομή της χάριτος, ας θεωρεί το αράθιμο εαυτό του σαν αίτιο για το ότι αυτή δεν το βοήθησε και έτσι κυριεύτηκε από τον εχθρό. Έτσι, δεν φταίει ο Θεός. Εμείς φταίμε που δεν τον επικαλεστήκαμε. Ιδού, πάρει μη λέει. Πες ένα κύριε, σου και είμαι παρόν, εδώ δίπλα σου είμαι. Αλλά μην τα φορτώνουμε στο Θεό όταν δεν έρχεται η βοήθεια. Εμείς είμαστε ράθυμοι και δεν λέμε πολλές φορές ούτε ένα κύριε λέσου. Ξεχνάμε τελείως τον Θεό στις δύσκολες περιστάσεις. Και σκεφτόμαστε τους γιατρούς, σκεφτόμαστε ξέρω εγώ τους πολιτικούς, σκεφτόμαστε καμιά φορά και τους μάγους και τον Θεό το ξεχνάμε. Και μετά λες δεν έκανε τίποτα Θεός. Βέβαια τι να κάνει αφού δεν το ζήτησε, δεν το επέτρεψε δηλαδή να σε βοηθήσει. Γιατί ακριβώς αυτό είναι η προσευχή. Είναι το άνοιγμα της πόρτας στον Θεό. Ο Θεός δεν σπάζει την πόρτα ποτέ. Σέβεται την ελευθερία. Περιμένει να το ανοίξουμε και το άνοιγμα της πόρτας είναι να πει στο Κύριε λέει. Γι' αυτό μας είπε αυτό να το κάνετε ασταμάτητα. Για να μην στερήσετε ποτέ τη βοήθειά μου. Γιατί όπως ακριβώς κάποιος που έχει γερά τα χέρια του, όταν μπροστά του βρίσκονται άφθονα φαγητά, αν διστάσει να τα απλώσει και να απολαύσει αυτά τα αγαθά, γίνεται ο ίδιος αίτιος της πείνας του. Έτσι και εκείνος που αμελεί να ζητήσει τη βοήθεια της χάριτος και να χορτάσει από τη δύναμή της, προκαλεί ο ίδιος την πτώση του και την απώλειά του. Το τραπέζι είναι στρωμένο, τα φαγητά υπάρχουν, είσαι μπροστά. Μα εγώ είμαι νηστικός θα πεις. Ναι, ποιος φταίει. Εσύ φταίς που δεν απλώνεις τα χέρια σου. Αυτό το άπλωμα των χεριών που είναι το πολύ εύκολο, το έχει αφήσει ο Θεός σε εμάς. Όλα τα άλλα τα έχει ετοιμάσει. Αλλά το να απλώσεις τα χέρια σου και να πας να πάρεις το φαγητό, αυτό είναι σε εμάς. Αυτό είναι το δικό μας. Αυτό πρέπει να το κάνουμε. Αυτά είναι τα έργα που λέμε, η τήρηση των εντολών. Να απλώσεις τα χέρια σου να φας. Εκεί όμως η άνθρωπος λέει, όχι, δεν θα απλώσω τα χέρια μου. Δεν το θέλω το Θεό. Μετά. Μένεις νηστικός και γεμίζεις με ψυχολογικά, γεμίζεις με κατάθλιψη, γεμίζεις με όλα αυτά τα αρρωστημένα πράγματα που έχει γεμίσει ο κόσμος. Φταίει ο Θεός, λέει μετά. Δεν φταίει ο Θεός, εσύ φταίς. Που δεν κάνεις αυτό το 1%, ας το πούμε. Τα 99% τα έχει κάνει ο Θεός, τα έχει στρώσει τα τραπέζια, έτοιμα είναι όλα. Η Εκκλησία υπάρχει. Κάθε μέρα προσφέρεται το τραπέζι του Χριστού, η θεία λειτουργία.
προσφέρεται η Θεία Χάρις πλούσια. Γιατί δεν πας? Πας, λέει, δεν μπορώ να πάω. Χίλιες μοίρες προφάσεις. Έχω χωράφι, έχω γυναίκα, θυμάστε εκεί που λέει, έχω, ξέρω εγώ, βόδια. Μείνε με τα βόδια σου. Αλλά μετά, μην κατηγορείς και το Θεό ότι φταίει, εσύ φταίς. Όποιος λοιπόν επαγρυπνεί ακατάπαστα και επικαλείται τη Θεία Χάρη, αξιώνεται να λάβει τη βοήθειά της. Αυτή, αφού νικήσει σύντομα τον εχθρό, τον ρίχνει κάτω από τα πόδια του ανθρώπου και δοξάζει τον άνθρωπο και δοξάζεται από αυτόν. Τι ωραίο είναι και αυτό, ε? Όταν ο άνθρωπος αγρυπνεί, γιατί η προσευχή σκέτη δεν φτάνει να γίνουμε απλώς μηχανάκια που να λέμε μηχανικά «Κύριε Ιησού, στέλεσέ με» ή όποια άλλη προσευχή. Πρέπει να προσέχουμε και τι λέμε. Όταν έχουμε νύψη και προσευχή μαζί, τότε έχει καρπό η προσπάθειά μας. Όταν λοιπόν γίνεται αυτό, τότε έρχεται η χάρις και σύντομα ο εχθρός υποτάσσεται. Τα πάθη υποτάσσονται. Τα πατάει μετά ο άνθρωπος, ο οποίος πια είναι μαζί με τη Θεία Χάρη. Δεν είναι μόνος του. Το τραγικό είναι να είσαι μόνος σου και να προσπαθείς. Εκεί δεν μπορείς να καταφέρεις τίποτα. Και βλέπετε όλοι αυτοί οι γιόγκηδες και οι ανατολικοί, ας πούμε, που προσπαθούν μόνοι τους και είναι οι εποχήτες που το ίδιο σου λένε. Μόνος σου μπορείς, εσύ είσαι ο Θεός. Αυτοί είναι οι πιο τραγικοί άνθρωποι. Γιατί ενώ υπάρχει βοήθεια απλετή, δεν πάνε να την πάρουν. Και ουσιαστικά τίποτα δεν κάνουν. Και αν καταφέρεις κάτι με τις ανθρώπινες δυνάμεις να περιορίσεις από τα πάθη, ξεφυτρώνει ένας μεγάλος εγωισμός και σε διαλύει όλα. Αν αφηθείς όμως στο Θεό και ζητείς τη βοήθεια του Θεού με νύψη, με εγρήγορση, τότε καταπατάς τον εχθρό. Και να πως έχουμε τον Άγιο Αντώνιο, όπως έχουμε όλους τους Αγίους μας, που τους τρέμουν οι δαίμονες, τους Αγίους, τους τρέμουν. Τους τρέμουν. Μεκές φωνάζανε οι δαιμονισμένοι για τον Άγιο Γεράσιμο, εκεί στην Κεφαλαιονία που πηγαίνουν πολλοί από αυτούς. Γιατί τους καίει ο Άγιος? Γιατί έχει τη χάρη, τη Θεία Χάρη, έχει τον Θεό δηλαδή. Και τον έχει ακριβώς επειδή έκανε αυτή την νύψη και την προσευχή, την ασταμάτητη. Και τότε μετά τι γίνεται? Δοξάζεται ο Θεός. Τότε δοξάζεται ο Θεός. Όταν διαλύονται τα έργα του διαβόλου και υποτάσσονται τα πάθη και ο άνθρωπος καθαρίζεται. Και τότε και ο άνθρωπος δοξάζει τον Θεό πραγματικά. Γιατί δεν μπορείς να δοξάσεις τον Θεό αληθινά όταν είσαι μέσα στα πάθη, μέσα στην αμαρτία, μέσα στο βούρκο. Αν δεν μετανοήσεις αληθινά, μετά τι να πεις δόξα στον Θεό, τι να πεις να υμνήσεις τον Θεό με βρώμικα χείλη? Πρέπει να καθαριστείς. Και τότε δοξάζεις και εσύ, σε δοξάζει ο Θεός, γιατί τον αντιδοξάζεις και εσύ, τον δοξάζεις σωστά και γίνεσαι και εσύ αφορμή να δοξαστεί ο Θεός από τους άλλους. Γιατί ένας Άγιος που κυκλοφορεί ανάμεσά μας είναι η παρουσία του Χριστού. Και ο άλλος άνθρωπος, ο απλός, το καταλαβαίνει αυτό. Βλέπετε, ο απλός λαός, ας πούμε, τον Χριστό μας τον ακολουθούσε. Ποιοι δεν τον ακολούθησαν? Οι πορωμένοι, οι διαφθαρμένοι, οι μορφωμένοι θρησκευτικά, αλλά πολύ εμπαθείς φαρισαίοι. Αυτοί δεν τον ακολούθησαν. Ενώ αυτοί θα έπρεπε πρώτα να τον ακολουθήσουν, γιατί ξέραν και τις γραφές, ξέραν και τις προφητείες, οι οποίες όλες επαληθευόντουσαν στο πρόσωπο του Χριστού. Και ο Ηρώδης που έμαθε για τις προφητείες και οι Φαρισαίοι, που οι γραμματείς που τους κάλεσε, του είπανε ποια είναι η αλήθεια και ήταν φως φανάρι, και αντί να πάει και αυτός να προσκυνήσει, διέταξε να τον σφάξουν. Τόση είναι η τυφλότητά μας. Να τα βάλουμε με το Θεό. Αφού λοιπόν η χάρις έρθει, σύντομα νικέται ο εχθρός και καταπατείται κάτω από τα πόδια του ανθρώπου και δοξάζει ο Θεός τον άνθρωπο. Ο Θεός δοξάζει τους Αγίους και δοξάζεται από τους Αγίους. Χωρίς αυτήν όμως, την Θεία Βοήθεια δηλαδή, η καρδιά, η ψυχή δεν μπορεί να βοηθήσει τον εαυτό της ούτε να αποκτήσει κατάνοιξη,
ούτε να δοξολογήσει τον Κύριο όπως πρέπει, ούτε να κάνει κανένα άλλο καλό. Το λέμε συνέχεια στη λειτουργία, πάν σε δώσει αγαθή και πάν δόρημα τέλειον άνωθεν, εστί καταβαίνουν εξού του Πατρός των Φώτων. Από πουθενά άλλο δεν έρχεται το καλό, παρά από την χάρη του Θεού. Γι' αυτό δεν είναι σωστό να λέμε αυτός είναι καλός άνθρωπος, όταν ο άνθρωπος δεν έχει σχέση με την Εκκλησία, δεν έχει σχέση με τη Θεία Χάρη. Έτσι. Καλός για τον κόσμο μπορεί να είναι, αλλά αληθινά καλός με το κάλος, δηλαδή με την ομορφιά του Θεού, δεν είναι. Γίνεσαι αληθινά καλός όταν έχεις αυτή τη χάρη πάνω σου. Έτσι, όταν είσαι χαριτωμένος. Βλέπουμε ένα μικρό παιδάκι, λέμε χαριτωμένο παιδάκι. Γιατί έχει τη Θεία Χάρη, δεν είναι διεφθάρει ακόμα. Έχει τη χάρη του βαφτίσματος, δηλαδή φανερή. Αλλά όσο ο άνθρωπος μετά δεν μετανοεί και πέφτει περισσότερο στην αμαρτία, τόσο σκοτεινιάζει. Τόσο γίνεται αχαρίτωτος. Ε? Και έχεις ανθρώπους, τους βλέπεις και τους φοβάσαι μετά. Δηλαδή, βλέπεις μια ασχήμια πάνω τους, μια σκοτεινάδα, μια αγριότητα. Είναι ακριβώς γιατί πλέον τα κακά τα έργα κάλυψαν τη χάρη. Την μπάζωσαν, όπως έλεγε ο πατήρ Παΐσιος. Αλλά αν αυτός ο άνθρωπος μετανοήσει, και το έχω δει πολλές φορές, ξέρετε αυτό, και είναι εντυπωσιακό, στο εξομολογητήρι, που μπαίνει ο άνθρωπος σκοτεινός, σκυθροπός, καταφλημένος, και βγαίνει με ένα χαλμόγελο τεράστιο. Και λες, μα τι έγινε σε 5 λεπτά και σε 10. Έγινε ακριβώς αυτό. Έφυγε το κάλυμα. Αυτό το μπάζο το μεγάλο που καταπλάκωνε τη χάρη του Θεού και φανερώθηκε η χάρη. Πόσες φορές έχω δει ανθρώπους να χαμογελάνε μετά την που διαβάζουμε τη συγχωρητική ευχή, γιατί ακριβώς ενεργεί η χάρη. Φανερώνεται η Θεία Χάρη. Ενώ πριν δεν μπορούσε να τους δεις, να τους δεις, δεν βλεπόντουσαν από τη μαυρίλα που είχαν πάνω τους. Χωρίς λοιπόν τη χάρη, η καρδιά δεν μπορεί να βοηθήσει τον εαυτό της, ούτε να αποκτήσει κατάνοιξη, ούτε να δοξολογήσει τον Κύριο όπως πρέπει, ούτε να κάνει κανένα άλλο καλό. Πολλές φορές θέλουμε την κατάνοιξη, θέλουμε τα δάκρυα και στην προσευχή, και είναι ωραίο πράγμα, πολύ ωραίο, να έχεις προσευχή με δάκρυα. Αλλά αυτό, να ξέρεις, δεν έρχεται από σένα, έρχεται από το Θεό. Γι' αυτό και δεν πρέπει και να υπερηφανευόμαστε όταν μας έρθει κάτι τέτοιο, μια τέτοια κατάσταση κατάνοιξης. Αυτό είναι δώρο του Θεού. Απεναντίας, η ψυχή είναι φτωχή και στερημένη από τα καλά και κατοικούν μέσα της οι ακάθαρτοι και ανεπιθύμητοι λογισμοί όταν λείπει η Θεία Χάρης. Ουσί νυκτικόραξ εν οικοπαίδο. Σαν ένα νυχτερινό κοράκι, λέει, στο οικόπεδο, όπως το λέει ο Ψαλμωδός. Έτσι είναι και η ψυχή χωρίς τη Θεία Χάρη. Και εκεί μέσα μένουν όλα τα κοράκια, όλοι οι μαύροι λογισμοί, όλοι οι απέσιοι λογισμοί, σε έναν άνθρωπο που στερείται τη Θεία Χάρη. Γι' αυτό λέει η Εκκλησία μας, δύο Κυριακές δεν πήγες στη Θεία Λειτουργία, αφορίζεσαι, τι θα πει αυτό, πέθανες. Όχι ότι σε σκότωσε κανένας, η Εκκλησία σε πέταξε έξω, όχι. Εσύ πέθανες. Γιατί δεν έφαγες τη Θεία Χάρη. Δύο Κυριακές έλειψες από το τραπέζι του Χριστού. Τόσο αντέχει η ψυχή. Έχει τα ωριά της και η ψυχή. Όπως το σώμα έχει τα ωριά του. Δεν μπορείς να μην φας 100 μέρες, ας πούμε. Στις 60 θα έχεις πεθάνει. Έτσι και η ψυχή δεν μπορεί να λείψει πάνω από δύο Κυριακές. Είναι τα ωριά της. Έχει όρια και η ψυχή. Το ξεχνάμε αυτό, ότι και η ψυχή θέλει φαγή. Έτσι και το φαγητό είναι η Θεία Χάρη. Γι' αυτό όλοι οι άνθρωποι έχουμε σκοτεινιάσει. Έτσι κυκλοφορούμε έξω και βλέπεις όλο αγριεμένους ανθρώπους. Λες, τι άνθρωποι είναι αυτοί τώρα, άνθρωποι είναι? Ναι, δεν είναι. Είναι πεθαμένοι άνθρωποι. Είναι κινούμενα πτώματα. Όσο και να σοκάρει, ας πούμε, η έκφραση, αυτό είναι. Αλλά αυτά τα κινούμενα πτώματα μπορούν να πάρουν ζωή. Πότε, αν έρθει η μετάνοια. Αυτή είναι η μεγάλη, ας πούμε, χάρη που μας κάνει ο Θεός, να ζωντανεύουμε. Δεν είναι όπως το σώμα, πέθανες, τελείωσες, δεν ξέρω αν ζωντανεύεις μετά, εκτός αν σε κανένας Άγιος αναστήσει. Αλλά η ψυχή μπορείς να την αναστήσεις αν θέλεις. Και εδώ είναι η μεγάλη ευλογία του Θεού, η μεγάλη φιλανθρωπία του. Και έτσι ο άνθρωπος ξαναπαίρνει ζωή και φεύγουν οι νυκτικόρακες, οι κακοί λογισμοί, που κυριεύουν τον άνθρωπο. Γι' αυτό μην παρασυρώμαστε από τα φαινόμενα. Βλέπουμε τους ανθρώπους να χασκογελάνε και νομίζουμε ότι είναι ευτυχισμένοι. Και εμείς που είμαστε και μέσα στην Εκκλησία και λέμε, γιατί κερδίσαμε κι εμείς.
Και εδώ βεβαίως έχουμε και εμείς ευθύνη, διότι δεν ζούμε σωστά το χριστιανισμό. Αν το ζούσαμε σωστά, θα είχαμε πλημμύρα χαρά, θα τρελαινόμαστε από χαρά. Αλλά μην νομίζετε και, και αυτοί που χαστοκογελάνε είναι χαρούμενοι. Απλώς φοράνε μια μάσκα. Γιατί έχουν τη μεγάλη καινοδοξία και σου λέει: μην πει και ο άλλος ότι είμαι κακομοίρης. Έξω θα κυκλοφορώ με χαμόγελο. Τώρα τι γίνεται στην ψυχή, είναι αυτό που λέει εδώ. Είναι γεμάτη από νυκτικόρακες, από τους απέσιους λογισμούς. Γι' αυτό και δεν μπορούν να μείνουν μόνοι τους αυτοί οι άνθρωποι. Έτσι, και να ακούσουν την ψυχή τους. Γιατί θα δουν όλους αυτούς τους νυκτικόρακες, τους απέσιους λογισμούς. Αυτά ήθελα να σας πω για το κεφάλαιο αυτό, το ολοκληρώσαμε αυτό. Για το γεγονός δηλαδή ότι δεν παίρνουμε σαν ανταπόδοση τον παράδεισο και τη σωτηρία, αλλά σαν δωρεά από τον Θεό. Αλλά χρειάζονται και τα έργα μας, αυτά τα λίγα τα τυποτένια, όπως σας είπα, χρειάζεται ο άνθρωπος που είναι μπροστά στο τραπέζι να απλώσει το χέρι του να πάρει το φαγητό. Αν δεν το κάνεις, θα μείνεις νηστικός. Είναι αυτό που το λέμε η ανθρώπινη συνέργεια. Η ανθρώπινη συγκατάθεση, το ανθρώπινο ναι στην προσφορά του Θεού. Ο Θεός μας έχει ετοιμάσει ένα τεράστιο τραπέζι, απέραντο, πλουσιότατο, και σου λέει: παιδί μου, έλα απλώς στα χέρια σου να το πάρεις. Μην περιμένεις να το βάλω και στο στόμα σου, να σου ανοίξω και το στόμα σου, να το βάλω μέσα. Γιατί η μετάθεση είναι εκβιασμός αυτό. Σου εκβιάζω την ελευθερία και αυτό δεν το κάνει ποτέ ο Θεός. Δεν ξέρω αν θέλετε κάτι να συζητήσουμε σε αυτά όλα. Έχουμε αρκετό χρόνο για να πάμε και στο άλλο κεφάλαιο. Λέγεται. Σχετικά με τα τάματα. Ναι. Στον απλό άνθρωπο, του καθημερινού μόφτα που ζούμε, έχει ένα σοβαρό προϋπολογισμό για το παιδί του και λέει: Θεέ μου, να γίνει καλά το παιδί μου και εγώ κάνω το τάμα. Και φόρου ζωής. Βέβαια, όπως το είδατε, είναι σφαλμένο. Όμως την αντίληψη αυτού του ανθρώπου, της μητέρας για παράδειγμα, να μην αφαιρθώ και συζητηγμένο περαιτέρω και να το πω για να μην σας κουράζω. Ας πούμε, πριν από πολλά χρόνια, ακόμη γονέως. Μια μητέρα, το παιδί της σχεδόν κατηχρωθεί από κάποια ασθένεια. Οι γιατροί είπαν ότι σχεδόν δεν υπάρχει θεραπεία. Η μητέρα, ας πούμε, στην αγωνία που είχε, λέει: Θεέ μου, το παιδί μου να μην τυφλωθεί και θα κάνω αυτό, εφόρου ζωής. Το παιδί έγινε καλά. Δεν απαντήσαμε. Η μητέρα τώρα πιστεύει και θεωρεί ότι η πίστη της, η αγωνία της, το τάμα της έκανε αυτό. Τώρα, είναι σφαλμένη αυτή η αντίληψη. Τι πρέπει να κάνει, δηλαδή μετά, ας πούμε, το μαθαίνει από τον υστέρο ότι δεν έπρεπε να κάνει αυτό. Να σταματήσει, δηλαδή, την εκπλήρωση του τάματος. Έστω και ήταν σφαλμένο. Εφόσον το έταξε, δεν πρέπει να σταματήσει. Εφόσον το έταξε, δεν πρέπει να σταματήσει. Έτσι. Πρέπει να το κάνει ως τέλος. Ωστόσο, θα το πει στο πνευματικό και από εκεί και μετά. Αυτό είναι παροχημένο. Ναι, ναι. Απλώς επειδή το έζησα, ναι. Όπως λέω εγώ στο χωριό. Για τα τάματα, ναι. Κανονικά. Και έρχεται ο άλλος και λέει: πολλά. Ναι, δεν πρέπει να. Δηλαδή, τη στιγμή που κάνει αυτό από άδεια, αλλά από καλή διάθεση. Είναι με μια εσφαλμένη αντίληψη. Αλλά είναι και κακό, θα λέγαμε, είναι αμαρτία. Να το τοποθετήσω έτσι. Σας είπα, εάν συνοδεύεται με ζωή σωστή, ας το πούμε, δεν γίνει αμαρτία. Αλλά εκείνο που ζητάει ο Θεός πάντα είναι να η ζωή μας. Δεν το ξέρει, είναι απλά. Η ζωή μας δεν είναι σωστή. Δεν έχει γνώσεις τώρα, είναι απλός άνθρωπος. Λέει: εγώ πονάω, το παιδί μου είναι αυτό. Και αυτή η απλότητα είναι ενοχή. Έτσι, η άγνοια, το έχουμε πει και άλλη φορά, είναι ενοχή. Έτσι, γιατί δεν πρέπει να έχουμε άγνοια. Γιατί όταν παίρνεις ένα μηχάνημα, ας πούμε, θα φροντίσεις να μάθεις τα πάντα. Για να μην το κάψεις, για να μην το καταστρέψεις, πώς θα το συντηρήσεις, ένα αυτοκίνητο. Έτσι. Το προστατεύεις. Ένα σώμα και μια ψυχή που είναι αθάνατη, γιατί δεν φροντίζεις να μάθεις πώς λειτουργεί. Είναι ένοχη η άγνοιά μας. Αυτή τη στιγμή ερχόμαστε εδώ και πράγματι ανοίγουν τα μάτια μας. Τα πνευματικά της ψυχής, τα μάτια ανοίγουν. Ας πούμε, αν πίσω κάποιες δεκαετίες. Και εγώ προσωπικά είχα μια άλλη αντίληψη. Ας πούμε. Ναι, είναι ότι δεν μπορούμε, δηλαδή, από τον απλό στο βάθος να έχει πλήρη, να έχει, ναι, πλήρη, να σας πω τι φταίει, γνώση, γιατί δεν έχει, ξέρετε γιατί, γιατί νομίζω ότι τα ξέρει. Όχι, πατέρα, στο βάθος είναι, υπάρχει είναι μια καλοπρόεδρη, μια έχει αντίληψη, έχει αυτή την αντίληψη. Ναι, αυτό σας λέω, νομίζω ότι ξέρει, ότι είναι σωστή η αντίληψή του, έτσι, ένας που πρέπει να την αποβάλει, όχι να την αποκτήσει. Δηλαδή τη σωστή αντίληψη, αν είναι να αποβάλει αυτή την αντίληψη, αποκτήσει. Να αναζητήσει τον Θεό. Δεν έχει πολλά γράμματα να διαβάσει. Δεν έχει δυνατότητα να αποκτήσει. Να σας πω ένα πολύ απλό. Αν ακούγαμε. Μην μιλάτε μεταξύ σας.
αν ακούγαμε τη συνείδησή μας, θα τη βρίσκαμε. Έτσι, δεν ακούμε τη συνείδησή μας. Έτσι, γιατί δεν ακούμε, γιατί δεν θέλουμε να την ακούσουμε. Πολύ απλά, δεν θέλουμε. Κάτι θέλει από πριν, ο Θανάσης. Μην μας πείτε λίγα λόγια για αυτό που λέει ο Κύριος. Έλεος θέλω, θέλω και ούτε θυσία. Έλεον θέλω και ούτε θυσία. Έτσι, πολλές φορές μένουμε στους κανόνες, στον αγώνα μας, το ένα μας, το άλλο μας και ξεκινάμε το έλεος. Την εσπλαχνία. Αναλύστε λίγο αυτό το έλεος που λέει ο Κύριος. Το έλεος είναι η αγάπη, η εσπλαχνία. Η αγάπη προς τον Θεό και η εσπλαχνία προς τον συνάνθρωπο. Η θυσία είναι κάτι το εξωτερικό. Έτσι. Κάνουμε εξωτερικές θυσίες πολλές. Πάμε στην εκκλησία, ανάβουμε κεριά, ανάβουμε λαμπάδες, κάνουμε προσφορές, ξέρω εγώ. Αλλά αυτά δεν τα θέλει ο Θεός αν δεν υπάρχει το έλεος μέσα, η αγάπη. Γι' αυτό σας λέω, να και αυτό το τάμα που είπατε είναι μια θυσία. Αλλά μπορεί να είναι εξωτερική θυσία. Έταξα, λέει, να γίνεις καλόγερος. Και που ρώτησε το παιδάκι αν θέλει να γίνει καλόγερος. Και αποφάσισε εσύ γι' αυτό. Σε έταξα, λέει, και πρέπει να γίνεις τώρα. Θες, δεν θες. Λοιπόν, αυτό είναι μια θυσία που δεν σε αγγίζει εσένα. Είναι εξωτερική. Το παιδί σου θυσιάζεις για να το έχεις, ας πούμε, να μην το χάσεις. Τέλος πάντων, όσα χρόνια. Ναι, ουσιαστικά για τον εαυτό σου. Τουλάχιστον έχεις εσύ ζωή σωστή. Μαζί με το παιδί που θυσιάζεις, ας το πούμε, θυσιάζεσαι κι εσύ. Πάμε στη Θεία Λειτουργία και παρακαλάμε τον Θεό να μετατρέψει τα τίμια τώρα σε σώμα και αίμα. Προσφέρουμε θυσία στον Θεό. Αλλά συγχρόνως προσφερόμαστε και εμείς θυσία στη Θεία Λειτουργία. Γιατί τι λέει ο ιερέας, αν προσέξετε στην ευχή της αναφοράς, λέει κατάπεμψον το πνεύμα σου του Άγιον, εφημάς και επί τα προκείμενα δώρα. Δηλαδή και εμείς εκείνη την ώρα προσφερόμαστε μαζί με τα τίμια δώρα στον Θεό. Ο Θεός δεν θέλει μόνο τα δώρα μας, θέλει και εμάς. Και πρώτα εμάς. Γι' αυτό λέει πρώτα να αγιάσεις εμάς, λέμε στο παράκλητο πνεύμα, και μετά τα τίμια δώρα. Και μαζί εμείς και τα τίμια δώρα αναφερόμαστε, πηγαίνουμε προς τα πάνω, αυτό σημαίνει αναφορά, και προσφερόμαστε η θυσία στον Θεό. Γι' αυτό η Θεία Λειτουργία δεν είναι ακρόαμα και θέαμα, είναι συμμετοχή, είναι ζωή. Και σημαίνει αυτό ότι πρέπει να έχει προηγηθεί και πριν τη Θεία Λειτουργία ένας αγώνας κάθαρσης, ώστε να μπορέσει η θυσία μας να είναι ευπρόσδεκτη. Δεν μπορείς να δώσεις τον Θεό οτιδήποτε. Πρέπει να είναι καθαρό αυτό που θα δώσεις. Και το πρώτο που πρέπει να δώσεις είναι ο ίδιος εαυτός. Φροντίζουμε για το πρόσφορό μας, εντάξει, όλα να είναι όμορφο, καθαρό, αλεύρι κλπ. Καθαρά τα χέρια μας, η ψυχή μας είναι καθαρή. Εκείνο είναι το πρώτο που θέλει ο Θεός. Έτσι. Το τάμα μας να το κάνουμε, να κάνουμε και μεγάλο τάμα. Η ψυχή μας όμως που προσφέρει το τάμα είναι όπως θέλει ο Θεός. Γιατί ο Θεός δεν θέλει μόνο το τάμα, θέλει και εσένα. Και πρώτα εσένα. Μην το ξεχνάμε αυτό. Έτσι, η Έμι λέει δώσμη συν καρδία. Λέει. Δεν λέει δώσμη το τάμα σου, τα λεφτά σου ή ξέρω τι άλλο. Δώσμη την καρδιά σου. Γι' αυτό μην μείνουμε στα εξωτερικά. Αυτή την έννοια έχει. Οι όποιες υποσχέσεις, ας πούμε, εξωτερικές. Δεν λέω ότι απορρίπτονται. Αλλά πρέπει να προηγείται αυτή η προσφορά του εαυτού μας. Και μετά να δώσει και όλα τα άλλα τα εξωτερικά. Εντάξει. Αλλά εκείνο που θέλει πάνω απ' όλα ο Θεός είναι την καρδιά σου. Μπορεί να τα κρατήσει και τα πλούτη σου όπως τα έχει και ο Αβραάμ, έτσι. Και να πας στον παράδεισο. Αλλά γιατί. Γιατί τα είχε δώσει όλα στο Θεό. Και την καρδιά του και όλα τα είχε δώσει στο Θεό. Και αν του ζητούσε τόσο και τα πλούτη θα τα δίνει. Είναι πολύ μεγάλη ευκολία. Κάτι άλλο, είχατε και άλλα χέρια. Ναι, Νίκο. Άνθρωποι, πατέρες που έκαναν αγώνα, είχα θεία χάρη, είχαν κάποια που ζούσαν με τη θεία χάρη. Αλλά στο τέλος έχασαν για κάποιο λόγο για αυτό το σοκουριάσιο κόμμα. Ο ληστής τελευταία στιγμή φαινόταν ότι είχε κακία, κέρδισε τη βασιλεία. Άρα δεν είναι αυτά λίγα. Δηλαδή ένας αγωνίζεται, έχει χάρη, στο τέλος χάρη. Είχαμε πει μια περίπτωση η οποία θα έλεγα εκφράζει το μεγαλύτερο ποσοστό των περιπτώσεων. Γιατί τη χάνεις τη χάρη? Ποια είναι η αιτία που χάνουμε τη χάρη? Ή πιο σωστά που την απενεργοποιούμε. Γιατί χάρη δεν χάνεται. Όσο ο άνθρωπος είναι εδώ στη γη, την έχει. Αλλά την έχει βαζωμένη μέσα του, απενεργοποιημένη. Γιατί μας πιάνει περηφάνεια, μας πιάνει εγωισμός, μας πιάνει καινοδοξία.
που όλα είναι ουσιαστικά το ίδιο πράγμα. Το ένα πάει στο άλλο. Από τα καλά μας έργα, που δεν τα κάναμε με καλό τρόπο ενδεχομένως, ή που δεν προσέξαμε και μας έθρεψε ο διάβολος την κοινοδοξία και μας έκλεψε, μας τα έκλεψε, μετά τα χάσαμε. Και αυτό είναι το πιο, ας πούμε, τραγικό. Να αγωνίζεσαι μια ζωή και να τα χάσεις. Όπως έχει συμβεί, διαβάζαμε για εκείνον τον Ήρωνα, νομίζω, έτσι, που ήταν μεγάλος αγωνιστής, ασκητής, πάρα πολύ μεγάλος, ούτε το Πάσχα δεν κατέληγε την νηστεία του, αλλά αυτό ήταν μια περηφάνεια, μια διορυθμία, μια προβολή. Γιατί οι πατέρες πάνω απ' όλα φοβόντουσαν την ανυπακοή και την ιδιορυθμία. Έτσι, αυτό το ξεχωριστό. Αυτό το ξεχωριστό. Όχι. Γιατί θες να ξεχωρίζεις. Που πίσω κρύβεται κάτι άλλο. Και συνήθως κρύβεται η περηφάνεια. Αυτός δεν πήγαινε ούτε το Πάσχα να φάει με τους άλλους πατέρες για να μην χαλάσει την νηστεία του. Έτσι. Γιατί σου λέγω είμαι πιο. Και μετά έφτασε να του πει ο λογισμός ότι εσύ δεν έχεις ανάγκη από την Εκκλησία. Εσύ είσαι το Χριστό συνέχεια, ούτε να κοινωνάς χρειάζεται. Βλέπετε ο διάβολος πώς μας πάει σιγά σιγά και στο τέλος τον διέλυσε. Και απ' την άλλη ο Ήρων, έτσι λέγονταν, Ήρων, έτσι, με ήττα. Και απ' την άλλη έχουμε τον ληστή που ληστεύει τον παράδεισο τελευταία στιγμή στην κυριολεξία να μπαίνει μέσα στον παράδεισο. Αλλά ο ληστής κάνει κάτι πάρα πολύ μεγάλο. Βλέπει τον Θεό και ασχολείται με τον Θεό και προστατεύει και υπερασπίζεται τον Θεό την ώρα που πεθαίνει. Δηλαδή αρνείται τον εαυτό του, ξεχνάει τον πόνο του, ξεχνάει την τραγική θέση στην οποία βρίσκεται και σκέφτεται τον διπλανό. Θα το κάναμε εμείς, για σκεφτείτε. Και του λέμε ο ληστής, ναι, αλλά τι έκανε ο ληστής. Τι μεγάλη θυσία είναι αυτό, για σκεφτείτε. Την ώρα που πεθαίνεις, να μην σκέφτεσαι ότι πεθαίνεις και να σκέφτεσαι τον άλλο που πεθαίνει δίπλα σου. Και να τον υπερασπίζεις και να λες γιατί τον βρίζεις. Αυτός δεν έκανε τίποτα, εμείς καλά παθαίνουμε. Είναι φοβερά λόγια αυτά, αν τα σκεφτούμε. Για την ώρα που λέγονται, τώρα που είμαστε στο τραπέζι εδώ μια χαρά, μπορούμε να τα πούμε, αλλά την ώρα που σε σφάζουν, τα λες. Εκεί είναι το θέμα. Ο προβληματισμός του πατέρα είναι αν έτσι είναι, ίσως ο Θεός βλέπει στον διδάκτη ζωή σου ότι είναι διαφορετικά. Ο ληστής ήταν πάντα έτσι. Αυτός ο Ήρωνας που έχασε τον παράδεισο ήταν πάντα έτσι. Ότι ήταν. Κοιτάξτε τι γίνεται. Ναι. Έτσι μόνο συμβαίνει. Πώς να πούμε, ο Θεός βλέπει όλη τη ζωή. Αλλά τι γίνεται. Υπάρχει αυτό που λέμε η συνήθεια. Δηλαδή ένας άνθρωπος που αγωνίζεται μια ζωή, δεν θα τον αφήσει ο Θεός να χαθεί. Θα του στείλει καμπανάκια να μην χαθεί. Έτσι, πολλά καμπανάκια. Αυτός ο Ήρωνας για να φτάσει σε αυτήν την κατάσταση που σας είπα, έκανε πολλά λάθη, πάρα πολλά λάθη. Και σίγουρα ο Θεός του έστειλε πάρα πολλά καμπανάκια και αδιαφόρησε. Έτσι, δεν θα αφήσει ο Θεός, μη φοβάστε. Έτσι, δεν είναι τόσο δύσκολο, τόσο εύκολο να χαθούμε. Είναι καθόλου εύκολο. Αλλά απ' την άλλη και πολύ εύκολο. Άμα δεν προσέχουμε τη συνείδησή μας. Έτσι, από εμάς εξαρτάται. Και το αντίθετο. Δεν είναι πολύ δύσκολο να σωθούμε, αλλά είναι και πολύ δύσκολο. Εξαρτάται από τη ραθυμία μας, από την τεμπελιά μας. Αν την πολεμήσεις, εύκολα σώζεσαι, πολύ εύκολα. Αν ακούσεις τη φωνή της συνείδησής σου. Αλλά αν αδιαφορήσεις και λες άστο αύριο, έτσι μας ξεκινάει ο διάβολος, δεν μας λέει μην το κάνεις, μας λέει κάνε πρώτα το άλλο που είναι πιο σημαντικό και μετά πας και στην εκκλησία. Πας και στην εξομολόγηση. Αλλά κάνε πρώτα αυτό. Προσέξτε να δείτε, έτσι μας παλαπλουνάει. Και περνάνε μέρες, περνάνε μήνες και λες καλά πόσο καιρό έχω να εξομολογηθώ. Πώς πέρασε ο καιρός. Ενώ ήθελα. Το ήθελα από καιρό. Πόσοι έρχονται και μου λένε πολύ, το ήθελα πάτερ, αλλά είναι αυτή η τέχνη του διαβόλου. Δεν σου λέει μην πας, άστο λίγο πιο μετά. Και έτσι μας αναπαύει το λογισμό ότι είμαστε και ας το πούμε κάπως εντάξει. Αφού θέλουμε να πάμε, αλλά στο βάθος δεν θέλουμε. Στο βάθος δεν θέλουμε. Κάτι άλλο, ναι. Πάτερ, νομίζω με απαντήσατε ήδη. Αλλά να συμπληρώσω την ερώτηση σε αυτό που είπατε πριν. Περιλαμβάνεται και η Αχαριστία όπως παράδειγμα βλέπουμε τον Χριστό να έχει θεραπεύσει τους 10 λεπρούς και ο ένας πήγε και του είπε ευχαριστώ. Οι άλλοι 9 εδώ πέρα αναφέρω τη λέξη Αχαριστία. Δηλαδή έγινε η δουλειά, πήραν
τη χάρη, το έλεος και μόλις συνέβη η ευεργεσία, μετά... Εκεί πώς πρέπει να συνεχιστεί ο αγώνας, δηλαδή θα τη φάει την καμπάνα του για να ξαναεπιστρέψει. Δηλαδή αυτό που έλεγα η αχαριστία, δεν είναι αχαριστία αυτό το πράγμα. Ναι, ναι, ο πατήρ Παΐσιος έλεγε ότι είναι η χειρότερη αμαρτία η αχαριστία. Ναι. Γιατί είναι η χειρότερη αμαρτία, ξέρετε γιατί, γιατί μετά χάνει τη χάρη πάλι, χάνεται. Όταν ευχαριστήσεις τον Θεό, του δίνεις κατά κάποιο τρόπο το δικαίωμα να σου δώσει κι άλλο. Να σου αυξήσει το χάρισμα. Λέει ο Βάσης Άκος Ήρος, πολύ ωραίο, έτσι, ότι η ευχαριστία ρεθίζει, λέει, τον διδόντα, τον Θεό δηλαδή, να σου δώσει και παραπάνω. Εδώ στα ανθρώπινα, που είμαστε άνθρωποι, κάνεις ένα καλό στον άλλο, άμα δεν σου πει και ένα ευχαριστώ, θα το ξανακάνεις, θα το σκεφτείς. Ο Θεός θα πεις δεν είναι σαν και εμάς. Ναι, και πάλι μας δίνει. Αλλά εμάς ωφελεί η ευχαριστία, δεν ωφελεί τον Θεό. Έτσι. Ο Θεός είναι απαθής και ανενδύης, δεν έχει ανάγκη από τη δική μας ευχαριστία. Αλλά το θέλει να το κάνουμε για μας. Γιατί εμάς ωφελεί, δηλαδή τι μας ωφελεί, μας συνδέει μαζί Του. Και δεν αυτονομούμε τα αγαθά. Αυτή η μεγάλη αμαρτία που τα αυτονομούμε. Και ότι είναι τα δικαιώματα, είναι δικά μας. Ναι, από πού είναι δικά σου. Ο αέρας είναι δικό σου, ο ήλιος είναι δικό σου, η θάλασσα είναι δική σου, τα δέντρα, τα ζώα. Πουθενά. Έξω και το οικολογικό πρόβλημα. Γιατί τα θεωρούμε δικά μας. Και σου λέμε ότι αρπάξουμε. Γιατί να το αρπάξω άλλο, να το αρπάξω εγώ. Και σκοτωνόμαστε μεταξύ μας. Ποιος θα πρώτα αρπάξει. Τα αγαθά του Θεού. Μα δικά σου είναι. Το ξεχνάμε αυτό. Δεν είναι δικά μας. Τα θεωρούμε δικά μας. Έτσι και δεν ευχαριστούμε. Να η Θεία Λειτουργία. Να ο αλειτούργητος άνθρωπος. Γιατί τσακώνεται με τον άλλο. Γιατί δεν ευχαριστεί τον Θεό για τα αγαθά που του δίνει ο Θεός. Ενώ να πήγε στη λειτουργία θα ακούγει εκεί πέρα ότι Θεέ μου σε ευχαριστούμε για τα πάντα. Για όλα σε ευχαριστούμε. Άρα τι να τσακωθώ με τον άλλο, αφού δεν είναι δικά μου. Είναι του Θεού όλα. Και απλώς ο Θεός μας τα έδωσε να τα διευόμαστε, να ζούμε από αυτά και να του τα ξαναδίνουμε. Ευχαριστιακά. Διαχειριστές. Ναι. Κατάλαβατε. Να λοιπόν, τι σημασία έχει να πηγαίνει στη λειτουργία, τι σημασία έχει να κάνει τη θεία ευχαριστία. Γι' αυτό το λέμε και θεία ευχαριστία. Ε? Και τι σημαίνει να είσαι αλειτούργητος άνθρωπος. Ναι. Ήθελα να ρωτήσω στη συνέχεια αυτού του αγαπητού φίλου για την αχαριστία. Πού οφείλεται η αχαριστία, είναι τόσο απλό πράγμα, τόσο λογικό. Στον κατάλαβα. Κάποιος που ευαγγελίθηκε, μάλιστα ευαγγελίθηκε με τόσο σπουδαίο τρόπο, γιατί θεραπεία σου, έκανε θεραπεία ο κύριος, σε αυτούς τους 7 αρρώστους. Υπάρχουν οι τρεις γίγαντες των παθών. Πού οφείλεται αυτό το πράγμα, στον εγωισμό, είναι ραθυμία, πάω να τον ευχαριστήσω. Εγωισμός είναι, αλλά οι πατέρες το είπαν και με τρία ονόματα. Ραθυμία, γιατί θέλει κόπο για να ευχαριστήσει τον άλλον. Θα πρέπει να ξεπολευτείς, να βρεις χρόνο, να βρεις περίσταση. Να περπατήσεις, να υδρώσεις, να πας και ένα δωράκι, κάτι να κάνεις, να πας ένα τηλέφωνο έστω, να ψάξεις να δεις τον αριθμό. Όλα αυτά θέλουν κόπο. Θέλει να βγεις από τη ραθυμία. Ραθυμία, λύθη, το δεύτερο, το ξεχνάμε, το ξεχνάμε, το ξεχνάμε. Και άγνοια, άγνοια. Αγνοείς τον Θεό. Δεν έχεις σχέση με τον Θεό δηλαδή. Δεν ξέρεις ότι όλα αυτά είναι του Θεού. Γιατί δεν το ξέρεις. Γνωσιολογικά το ξέρεις. Θεωρητικά. Αλλά δεν το ξέρεις. Δεν το έχει ζήσει δηλαδή. Δεν το έχει ζήσει. Αυτό σημαίνει άγνοια. Δεν γνωρίζεις τον Θεό. Και επομένως δεν γνωρίζεις και τα του Θεού. Τίποτα δεν γνωρίζεις. Και από εκεί και μετά, τι να ευχαριστήσεις. Αφού το θεωρείς αυτονόητο. Τώρα το παιδί σου λέει, θα πάω το πρωί, θα πιω το γάλα μου και θα πάω στο σχολείο. Ποιος το κάνει το γάλα, η μαμά και ο μπαμπάς. Το φέρω να σου πω. Το σούπερ μάρκετ. Γιατί. Γιατί δεν μάθανε στο παιδάκι ότι πρέπει να κάνει το σταυρό του το πρωί πριν φάει, να ευχαριστήσει τον Θεό, και αφού το φάει πάλι να ευχαριστήσει τον Θεό, για να καταλάβει το παιδάκι ότι του Θεού είναι το γάλα που πίνει. Και δεν είναι του μπαμπά και της μαμάς. Και ο ίδιος ο μπαμπάς και η μαμά είναι του Θεού πάλι. Και μπορούσε να τους πάρει αυτός, μπορεί να τους πάρει και αυτός ο Θεός. Και να ευχαριστήσει τον Θεό και για αυτούς. Βλέπετε πώς αλλάζει η ζωή μας όλη. Να μπούμε στη γνώση του Θεού. Ραθυμία, λύθη, άγνοια. Αυτά τα τρία πράγματα είναι. Έτσι, είναι οι τρεις γίγαντες των παθών. Λέει Δημήτρη. Υπάρχει κλίμακα ο
Φυσικά. Εκείνος ευχαριστούσε τον εαυτό του, όχι τον Θεό. Και πρόβαλε τον εαυτό του. Έτσι. Αυτό λατρευόταν εκείνη την ώρα. Νόμιζε ότι μιλάει στον Θεό, αλλά στον εαυτό του μίλωσε. Γι' αυτό τι λέει το Ευαγγέλιο, σταθείς προς εαυτόν, λέει. Δεν λέει σταθείς προς τον Θεό. Φαινομενικά ήταν προς τον Θεό. Ουσιαστικά στον εαυτό του μπροστά ήταν. Σαν να ήταν σαν να καθρέφτηκε και να βλέπει τον εαυτό του. Και να του λέει μπράβο, σου είσαι τέτοιο, είσαι τέτοιο, είσαι σαν τον άλλον από εκεί. Λοιπόν, καταλάβατε. Γι' αυτό ο άνθρωπος γίνεται μακριά από τον Θεό, γίνεται αυτίδωλον. Αυτίδωλον. Δηλαδή είδωλο του εαυτού του. Γι' αυτό βλέπετε και σήμερα οι άνθρωποι που είναι μακριά από τον Θεό είναι αυτίδωλα. Λατρεύουν τον εαυτό του. Το look του, δεν το λέτε έτσι. Το look, ναι. Πώς φαίνονται. Το image, την εικόνα του. Γι' αυτό και είναι συνέχεια με έναν καθρέφτη μπροστά. Με έναν καθρέφτη είναι συνέχεια. Ναι, και οι γυναίκες και οι άντρες τώρα. Πώς φαίνομαι, γιατί είμαστε αυθίδωλα. Ε? Λατρεύουμε τον εαυτό μας. Είχαν δημοσίευση και μου είχε κάνει εντύπωση σε ένα γερμανικό περιοδικό. Σας το έλεγα νομίζω και άλλη φορά. Την εικόνα του σημερινού ανθρώπου. Ξέρετε πώς τον είχαν ζωγραφίσει. Με έναν άνθρωπο. Με χρυσά μανικετό κουμπάλι, έτσι άψογα αντιμένος, όμορφος εξωτερικά, με ενδεχομένως πολλές πλαστικές εγχειρήσεις για να φαίνεται ακόμα πιο ωραίος, και με έναν καθρέφτη χρυσό να κοιτάζεται. Αυτός είναι ο σύγχρονος άνθρωπος. Είναι το αυτίδωλο. Αυτό είναι το αυτίδωλο. Είδωλο του εαυτού μας. Γιατί όσο δεν λατρεύεις τον Θεό, μετά τι θα λατρέψεις. Τον εαυτό σου. Και μάλιστα τι, το σώμα. Εξού και όλη αυτή η σωματολατρεία που έχουμε σήμερα. Και η σαρκολατρία. Από εκεί βγαίνουν όλα. Γιατί χάσαμε τον Θεό. Δεν ήταν. Είναι καλό να δείτε να τόσο. Να δημιουργούμε αυτή μια εικόνα. Απλά πρέπει να κανονίσει τον Θεό και να το αφήσει μπροστά τον εαυτό σου και να το χάσει αυτό που έχει. Μα βλέπει πίσω από τον εαυτό σου. Να βλέπει. Η εικόνα του Θεού που είναι ο κάθε άνθρωπος είναι για να βλέπουμε τον Θεό πίσω από τον άνθρωπο, όχι να κάνουμε είδωλο τον άνθρωπο. Και αυτή είναι η μεγάλη μας λειτουργία, που κάνουμε είδωλα τους ανθρώπους. Και ο άντρας κάνει είδωλο τη γυναίκα, η γυναίκα τον άντρα, ή... και φυσικά πρώτο είδωλο είναι πάντα ο εαυτός μας. Γι' αυτό και στο τέλος του πετάει και τη γυναίκα ή τον άντρα, όπως γίνεται συνέχεια εδώ πέρα, έτσι, με τα διαζύγια και όλα αυτά. Καλή. Είναι τόσο μεγάλο ο εαυτός μας στην Ιταλία, να έκανε τον εαυτό του αυτοίδωλο ο άνθρωπος, αποστάτησε από τον Θεό, πήγε φραγμός, τεράστιο τύπος, ο εγωισμός που τον έδωσε την επαφή και επικοινωνία με τον Θεό, εστράφηκε στον εαυτό του, τόσο μεγάλο. Τόσο μεγάλο, ναι. Και έγινε η αποστασία αυτή από τον Θεό, ναι. Δηλαδή αυτή η ενέργεια αντί να στρέφει και να έχει την επικοινωνία με τον Θεό, που πήγε κάποτε ο άνθρωπος να φτάσει, να κάνει είδωλο τον εαυτό του και να δει εκεί να γκρεμιστεί. Ναι, γι' αυτό οι πατέρες μιλάνε για όρος. Και είπε ο Χριστός μας ότι αν πείτε σε αυτό το όρος, σήκω και πήγαινε στη θάλασσα, αν έχεις πίστη, θα το μετακινήσεις. Και ποιο είναι αυτό το όρος? Είναι ο εγωισμός. Αυτό είναι το μεγάλο όρος που έχουμε, το βουνό που έχουμε μέσα μας, ο ογκόλυθος. Αλλά αν έχεις πίστη, ο σκόκος συνάπτωσης το πετά στη θάλασσα. Εδώ είναι τώρα η ιστορία, να έχουμε πίστη. Γιατί από εκεί ξεκινάνε όλα. Να πιστέψουμε τον Θεό, τι σημαίνει να εμπιστευτούμε τον Θεό. Όλοι λέμε πιστεύουμε, αλλά τον πιστεύουμε τον Θεό. Δηλαδή τον παίρνουμε οδηγό στη ζωή μας. Αυτή είναι η ιστορία. Όχι να πιστεύουμε όπως τα δαιμόνια, τα οποία ξέρουν ότι υπάρχει Θεός και φρύτουν. Αλλά δεν τον παίρνουν οδηγό στη ζωή τους. Γιατί αν τον παίρνουν οδηγό, πρώτα απ' όλα θα μετανοούσαν. Θα ζητούσαν συγγνώμη από τον Θεό. Δεν το κάνουν. Έτσι δεν πετάνε αυτό το όρος στη θάλασσα. Το όρος του εγωισμού είναι αγκόλυθος. Αλλά σε εμάς είναι λίγο καλύτερα τα πράγματα από τους δαίμονες. Γιατί? Γιατί σε εμάς ο εγωισμός μπήκε. Υποβολημαία από τον διάβολο, δηλαδή, από υποβολή του διαβόλου. Δεν το φτιάξαμε μόνοι μας. Ενώ στον διάβολο
δημιουργήθηκε από μόνο, μέσα του, μέσα του διάβολου. Ο ίδιος ο διάβολος το συνέλαβε αυτό το πράγμα. Να πάω πάνω από το Θεό. Να πάρω τη θέση του Θεού. Σε εμάς ήρθε, ας πούμε, μας το σφύριξε από το πλάι αυτός. Γι' αυτό και είναι πιο εύκολο να το πολεμήσουμε. Αλλά εύκολο μην νομίζετε σε μια μέρα και σε δύο μέρες. Σας είπα, για 30 και 50 χρόνια, 60, πατέρες που αγωνίζονται και στο Άγιο και εδώ στον κόσμο, παντού. Και πάλι δεν μπορείς να είσαι ήσυχος. Μέχρι την τελευταία στιγμή της ζωής σου υπάρχει αυτή η προσβολή της καινοδοξίας, της περηφάνειας, του εγωισμού και το βλέπουμε στους Αγίους μας, στο βιβλίο του Αγίου Αντωνίου, όπως θυμάστε πολύ καλά και αλλού. Να θεοποιηθούμε με τον Θεό. Εμείς θέλουμε να θεοποιηθούμε, αλλά μόνοι μας. Μόνοι μας, χωρίς τον Θεό. Και ακριβώς επειδή αγνοούμε το σχέδιο του Θεού, δεν θέλουμε ίσως και να το γνωρίσουμε, ενώ ο Θεός μας το έχει πει, θα σας βάλω να καθίσετε στο θρόνο μου. Τι άλλο θέλεις, βρε άνθρωπε. Εδώ φαίνεται η πίστη μας όμως. Ότι δεν έχουμε πίστη δηλαδή. Το πιστεύουμε αυτό. Ότι θα μας βάλει ο Χριστός να καθίσουμε στο θρόνο του. Αν το πιστέψεις αυτό, μετά τι θα λογαριάσεις, τι θα πει η μάνα σου ή η γυναίκα σου ή το παιδί σου που θα σε κοροϊδέψει επειδή πας στην εκκλησία και στους παπάδες. Ας πούνε ό,τι θέλουμε. Θα πει ο κόσμος. Ναι, αυτό μας τρώει. Τι θα πει ο κόσμος. Γιατί, γιατί δεν έχουμε συλλάβει το τέλος. Τι μας περιμένει. Εδώ ακόμα και οι Άγιοι ξέρετε καλά καλά δεν το έχουν συλλάβει. Το τι χαρά και τι μεγαλείο και τι δόξα μας περιμένει. Και γιατί το λέω αυτό. Το λέω με αφορμή αυτό που είπε η Αγία Εφημία στον πατέρα Παΐσιο. Μια μικροκομωμένη κοπελίτσα ήταν και έτσι λέω ο Γεροπαίσιος, πώς το κατάφερες, πώς άντεξες όλα αυτά τα φρικτά που διαβάζουμε που σου κάνανε στο μαρτύριο. Και τι του είπε η Αγία, λέει, αν ήξερα τι με περιμένει θα ήθελα κι άλλα. Δεν τα ξέρουμε, δεν ξέρουμε, δεν τα έχουμε συνειδητοποιήσει τι αγαθά μας περιμένουν. Αυτό που λέει ο Απόστολος Παύλος, ουκ άξια τα παθήματα του νυν καιρού προς την μέλουσαν δόξα να αποκαλυφθεί νησί μας. Όσα και να υποφερμώ, όσους κατατρεγμούς, όσους διωγμούς και να σου κάνω εδώ στη γη, τίποτα δεν είναι. Μπροστά σε αυτό τη δόξα που σε περιμένει. Και εμείς λέμε, όχι, αυτό δεν το αντέχω, αυτό το άλλο δεν το αντέχω. Ε, σιγά τότε. Τι κάνουμε. Εμείς έχουμε τέτοια ραζονία, πάντα, που μοιάζει ότι το μόρο στο Θεό για να πάμε κοντά του όλοι μας. Ναι, και σου πει, έχεις δίκιο. Και τα πράγματα υπόρους είναι και αυτά. Κάναμε καλά και θα στο δώσω. Ναι. Αν δεν με κάνεις, αλλή μόνο σου θέμα, έτσι, δεν θα ξαναπάω στην εκκλησία. Απειλούμε και τον Θεό, δεν πέρας. Όπως είχε αναγκή ο Θεός. Ένα λόγο που λέει τώρα, όπως ο Άγιος Ουρανός, και λίγο το βλέπω τώρα, έτσι, πρακτικά, στον εαυτό μου και κατανοώ καλύτερα τι γίνεται, λέει μέσα ότι δεν μπορεί η αγάπη του Χριστού στον κόσμο παρά να φάσει. Ένας αγώνας λόγος αυτός και εδώ μεταφορά σε εμάς τους ανθρώπους, που ήταν Άγιος. Σκέπασε συνεχώς την ευχαριστία και όλα όλα αυτά που έκανε καλά και έπαιρνε τελείς τα άλλα. Σε εμάς που βλέπω ότι αυτό το πράγμα έχει υπόσταση, έτσι, παρουσιακή και βοηθάει, σε βαθμό που παθαίνουμε, για σημαίνει να λειτουργεί ως ιατριά αυτό. Και έτσι λίγος είναι πάνω καλά όσο καταλάβω ότι αυτό λοιπόν βοηθάει στο να γιατρευτούμε και γιατρευτούμε τα παθήματα. Όσο και γίνονται, δεν είναι τυχαία που περνάνε, που έρχονται, αλλά μου βοηθάει μέσα να διατρεφτούμε πνευματικά και ψυχικά. Στο να πάσει κανείς, και εμείς δικαίως πάσουμε τώρα, γιατί έχουμε όσια μέσα. Και αυτό με κάνει λιγάκι να μπορώ να. Τώρα ξεκολουθούμε τώρα τη συγκεκριμένη να σηκώνω λίγο αυτό που περνάω ως μου χρειάζονται για αυτά, και όχι μόνο μου χρειάζονται, αλλά είναι και ευεργεσία αυτό που εκεί θεραπεύομαι. Και μπορεί να σηκώσει κάπως κάποια μικρό, πολύ ψηλά πράγματα, σαν δίσκα του Χριστού που είναι το πράγμα, να πάσχει ένας που είναι Άγιος. Πώς είναι σίγουρα αυτό το πράγμα, ας πούμε, την αμαρτία, τον αμάρτητο, σαν το λόγο. Αλλά σε εμάς λίγο είσαι αυτό, λίγο λίγο με κάνει να το σηκώνει με την ευεργεσία, σαν θεραπεία. Έτσι είναι. Για πολλού αθλήψεων, δι' ημάς ελθεί στη Βασιλεία, δεν λέει. Δεν μπορεί να σηκώσει κανείς κάτι. Ναι. Και αυτό που είπε πάλι ο Κύριος, ότι ό, να αγαπά, Κύριος παιδεύει. Είναι αγάπη. Όπως καλά το είπες, πολύ καλά. Το να έχεις θλίψεις. Έτσι είναι αγάπη του Θεού. Είναι ευεργεσία, είναι ευλογία.
Και είναι, ας πούμε... Πρέπει να ευχαριστούμε το Θεό, αντί να λέμε τι είναι. Πρέπει να ευχαριστούμε, βέβαια. Ευχαριστούμε, είναι επίσκεψη Θεού. Επίσκεψη Θεού. Είναι το παγκοσμίως. Καταστροφή μεγάλη γίνεται. Πού είναι ψυχή, ας πούμε, άνθρωποι που είναι. Πού είναι ψυχή, ας πούμε, άνθρωποι που είναι. Είναι επίσκεψη Θεού. Θυμηθείτε τους Αποστόλους που τους ράβδισαν, τους έδιραν και μετά λέει χαιρόντουσαν. Γιατί αξιώθηκαν να υποφέρουν κάτι για τον Χριστό. Και εμείς υποφέρουμε, όπως πολύ καλά το είπατε, επειδή είμαστε άρρωστοι. Και μέσα από αυτή την υπομονή που κάνουμε, στις συνέπειες της αμαρτίας μας, εκαθαριζόμαστε με αυτή την υπομονή. Γιατί κάθε αμαρτία είναι μία μαχαιριά στην ψυχή μας. Και η μαχαιριά έχει και αιμορραγία μετά. Έχει και πόνο. Έτσι δεν μπορεί να πεις ότι γιατί μου ήρθε αυτό. Γιατί σου ήρθε. Γιατί μαχαιρώθηκες. Γιατί σφάχτηκες μόνος σου. Και κάθε αμαρτία μετά έχει συνέπειες. Και ευτυχώς που μπήκες στο νοσοκομείο και δεν πέθανες. Να δοξάζεις τον Θεό. Και να λες, Θεέ μου, τώρα εγώ αφήνομαι. Ό,τι γιατρικά θες, στείλε μου. Έτσι είναι. Μπορείς να πει ο άρρωστος στον γιατρό γιατί με πονάς. Ή να το χτυπήσει τον γιατρό, να του πει: Εγώ δεν είσαι καλό γιατρός, σηκώνω, φεύγω από το νοσοκομείο. Μπορεί, αλλά δεν το συμφέρει. Έτσι και μας δεν μας συμφέρει. Πρέπει να υπομείνουμε τα πάντα. Μέχρι να θεραπευτούμε. Ναι, πώς το λέω. Σκέφτομαι ότι εκτός από τον εγωισμό, ο άνθρωπος πρέπει να έχει και πολύ φόβο. Φοβάται να χάσει τι ο άνθρωπος και δεν πλησιάζει προς το Θεό. Η ανθρώπινη φύση πρέπει να έχει ένα μεγάλο φόβο μην έχω χάσει τι και δεν έρχεται στο Θεό. Ναι. Έχουν περάσει διάφορα ότι άμα πας στο Θεό λέει θα χάσεις την ελευθερία σου, ας πούμε. Θα χάσεις να κάνεις ό,τι θέλεις. Ενώ η ελευθερία δεν είναι να κάνεις ό,τι θέλεις. Γιατί όταν πεις να κάνω ό,τι θέλω, ουσιαστικά δεν κάνεις αυτό που θέλεις. Κάνεις αυτό που θέλει ο κακός εαυτός και ο διάβολος, έτσι. Ικανοποιείς τα πάθη σου. Ο ναρκωμανής, ας πούμε, κάνει ό,τι θέλει. Όχι. Δεν κάνει ό,τι θέλει. Ο Μπεκρής, ας πούμε, ο αλκοολικός κάνει ό,τι θέλει. Όχι. Ο καπνιστής κάνει ό,τι θέλει. Όχι. Αυτό είναι. Αλλά αυτός έτσι ξεκίνησε. Δεν σου λέω, εγώ θα πάω στην εκκλησία. Άμα πάω στην εκκλησία, θα στήσω την ελευθερία μου. Λοιπόν, δώσ' το τσιγάρο, δώσ' το ναρκωτικά. Ένα. Και έγινε δούλος μετά. Να λοιπόν που οδηγεί αυτό. Ενώ αν πεις να υποτάξω τα πάθη μου, να ζωριστώ λίγο, να σφιχτώ, τότε βγαίνει στην αληθινή ελευθερία. Στην ελευθερία που έχει ο Θεός και οι Άγιοι. Δεν είναι ελευθερία να πεις τώρα δεν θα φάω και δεν θα φας. Να πεις δεν θα πιω και δεν θα πιες. Να πεις θέλω να. Πώς να πούμε, να νηστέψω τρεις μέρες, να νηστέψεις, να μην έχεις πρόβλημα. Να πεις να συγκεντρώσω το νου μου, να προσευχηθώ, να το κάνεις. Όχι να μην μπορείς να μαζέψεις για ένα δευτερόλεπτο το νου σου, για ένα λεπτό. Αυτό είναι ελευθερία. Έτσι, να μπορείς να κάνεις κουμάντο τον εαυτό σου, να είσαι αυτοκράτορας. Δεν εμπιστευόμαστε όμως αυτό. Αυτό είπα. Δεν το παίρνουμε οδηγό στη ζωή μας. Έτσι, αυτό είναι η ιστορία. Παίρνουμε οδηγό την κοινή αντίληψη, ας πούμε. Σου λέει όλοι τώρα. Έχουν αφήσει τον Θεό, άντε και εμείς από κοντά. Όλοι τώρα κάνουν ελεύθερες σχέσεις. Γιατί να μην κάνουν και τα δικά μας τα παιδιά. Δεν τρέχει και τίποτα. Όλοι τώρα κάνουν γάμο και βάθος μαζί. Γιατί να μην το κάνουμε κι εμείς. Και έτσι ξεθοριάζουμε, καταλάβατε. Και έτσι αρνούμαστε τον Θεό. Και φυσικά αυτό έχει συνέπειες μετά. Είναι μαχαιριές αυτά. Και κάπου θα σου βγει. Ή θα σου βγει σε κατάθλιψη, θα σου βγει σε χίλια δύο πράγματα. Έτσι, όταν χωρίζεις από τον Θεό, χωρίζεις από τη ζωή. Γιατί ο Θεός το είπε, εγώ είμαι η ζωή. Λοιπόν, θα πούμε το διευχόν. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Εν Ιορδάνη βαπτιζομένου σου Κύριε, η της Τριάδος εφανερώθη προσκύνησης του γαριενήτωρος υφωνή προς εμαρτύρηση αγαπητών σε Υιόν ονομάζουσα και το πνεύμα εν είδη περιστεράς ευεβαίου του λόγου το ασφαλές ο επιφυλακτής.
Θεός και τον κόσμον φώτισας δόξα Σοι. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Ο Θεός μαζί μας.